σήμερα θα παίξουμε το City Driving. Θα το γράψω. Που λέτε είναι, ας πούμε, Car and Drive Free. Τώρα το Car and τι είναι? Το Car and είναι το να πηγαίνεις με μόνος σου και να κάνεις, να παρκάρεις τα μάξι. Αυτό θα κάνουμε και εμείς. Θα κάνουμε ένα-ένα. Λοιπόν, επειδή έχω κάνει μόνο 4 πίστες, πάμε στην πρώτη αρχή για να το καταλάβετε πώς είναι. Στις θέσεις σας! Για να δούμε. Ξεκινάμε τα μάξι μας. Λοιπόν, γκάζι, φρένο, φλάς. Ναι, Μαραντόνα, Διέγκο Μαραντόνα, Μαραντόνα, ναι, Μαραντόνα, Μαραντόνα, Διέγκο Μαραντόνα, Μπαρτσελώνα, Ναπόλη, με τα Βάνα, δέντρο στολισμένο, μαριχουάνα, βρώμικα λεφτά, πήρανε γκαμόρα, αριστερό δεξί, ρολεξιάτινο. Είδες το βεγάρα που είμαι. Πάμε λίγο πίσω. Λοιπόν, επειδή πήγα ξανά από την αρχή. Πάμε έτσι. Ξέχασα αυτό. Θέλω γρήγορα πίσω γιατί αυτοί οι μαλάκες πάνω που θέλουνε. Γαμώτο, όταν τρακάρεις τα μάξι σου, είναι αυτή η βλακεία. Λοιπόν, παιδιά, restart, πάμε restart. Σου φαίνεται εύκολο, αλλά είναι δύσκολο. Λοιπόν, και oh shit, γαμώτο. Πάμε. Εντάξει, είμαστε εντάξει. Άρε! Όλο τρακάρω. Τσόου, πάμε. Λοιπόν, είχα και εγώ ένα τέτοιο μπενζέ. Φύγε ρε! Γαμώτο. Πόσες φορές. Λοιπόν, πάμε εδώ, πάμε χαλαρά. Χαλαρά, ξέρεις. Άνοιξε καλά φλάς, μην μπερδευτούμε. Πάμε, let's go. Oh shit. Ρε, εκεί που έφτασα. Πώς την πέρα από την άλλη φορά. Λοιπόν, δεν μιλάω για να φτάσω. Κοιτάξτε πολύ μετά. Φύγε ρε. Γαμώτο. Άλλη μία. Και άμα χάσω, δεν θα ξανακάνω. Πάμε χαλαρά λίγο. Μην πιάσει τη θέση. Έτσι πάμε. Πάμε εδώ να το παρκάρουμε. Πάμε λίγο πίσω. Μην το τρακάρεις. Πάμε λίγο πίσω. Ρε! Το πάει και μπροστά κιόλας. Ανέβουμε λίγο στο νερό. Μισή ώρα να το περάσω.
Μπράβο ρε παίκτη. Α! Θα κάνεις. Αυτό έτσι. Έτσι. Έλατε, κλείσω φλάβε. Περιμένω να το φτιάξουμε ίσο. Εδώ. Όλο πίσω. Λοιπόν, next level, το περάσαμε! Λοιπόν, let's go. Μάγκες, let's go. Κοίτα γρηγορία. Αυτό θυμάμαι. Δεν πειράζει. Αυτό θυμάμαι είναι εύκολο. Λίγο. Λοιπόν, δύο. Μπράβο. Shit. Περίμενε φίλε. Δεν δίνεις γκάζι ρε. Αυτός πατάει γκάζι γιατί διεφραίνω. Αλλά ξεμάτια. Shit. Γάμω το. No thanks. What the. No, φύγε. Πώς το διώχνω, το βαράμε. Όχι. Διαφημίσεις, γάμω το. Έχουμε πάει στα 6 λεπτά και πάμε για τα 7 και έχουμε περάσει μόνο την πρώτη πίστα. Φαντάσου πως οδηγάω όταν μεγάλωσα οδηγάω πιο καλά. Λοιπόν, στρίβουμε. Στο διαμάξι, τι τέλειο. Πως στρίβουμε καλά. Το παίρνουμε έτσι. Κολλιά. Κολλίδι. Μαγκέ, τελευταία φορά. Τρέχουμε. Holy shit. Τώρα δεν βλέπω τίποτα όμως. Εντάξει, είμαστε κοντά. Έτσι είναι αυτά. Αλήθεια. Έλα. Ναι. Τώρα θα το πάμε πάρα πολύ καλά αυτό. Χαμό το. Πάμε ίσια. Όλοι. Αυτό με πέταξε τώρα. Στρίψτε ρε. So guys, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε please subscribe και ένα like. But thank you very much για τους 56 subscribers. Άλλους 4 και πάμε στους. Γράψτε μου στα comments. Γεια σας παιδιά.